Χωρίς όριο κατανάλωσης και χωρίς εισοδηματικά κριτήρια θα είναι οι επιδοτήσεις στα τιμολόγια ρεύματος, τι ανακοίνωσε σχετικά ο Υπουργός Περιβάλλοντος Κώστας Κρέκας. Σκέψεις, προτάσεις, Λευτέρη Χαμαλίδη, αναπληρωτή γραμματέα τομέα μεταφορών Πασόκ Κινάλ. Σε ποιους τομείς αναφέρονται οι προτάσεις του κυρίου Χαμαλίδη. Πολλές οι επιτυχίες αθλητών του Πολυνίκη Ορεστιάδα στα Πανελλήνια Πρωταθλήματα. Ποιες ήταν οι τελευταίες επιτυχίες του Αθλητικού Συλλόγου. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. 3η 5 Ιουλίου σήμερα και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Χωρίς όριο κατανάλωσης και χωρίς εισοδηματικά κριτήρια θα είναι οι επιδοτήσεις στα τιμολόγια ρεύματος, σύμφωνα με τις ανακοινώσεις που έκανε ο Υπουργός Περιβάλλοντος Κώστας Κρέκας. Ο κύριος Κρέκας υποστήριξε ότι απορροφάται έως και το 84% της αύξησης. Ο Υπουργός Περιβάλλοντος είπε παράλληλα ότι λαμβάνονται μέτρα για την ενεργειακή θωράκιση της χώρας σε περίπτωση που μειωθεί ή διακοπεί η ροή ρωσικού φυσικού αερίου στη χώρα. Στην οικονομία καταφεύγουν οι Έλληνες προκειμένου να μπορέσουν να ανταποκριθούν στις μεγάλες αυξήσεις που αντιμετωπίζουν καθημερινά. Μεγαλύτερη οικονομία φαίνεται ότι κάνουν οι μεγαλύτεροι σε ηλικία, χάμηλο συνταξιούχοι. Συντάξει 300 ευρώ και ρεύμα δεν μπορούμε να τα πληρώσουμε. Πρέπει να γανιάζουμε πολύ. Νηστικάδα. Κάνετε οικονομία. Κάνω, λέει, αφού σου λέω 300 ευρώ παίρνω. Δεν θα κάνω οικονομία. Μήνας πώς περνάει και δεν είναι μόνο τα έξοδα το ρεύμα, είναι και άλλα. Τι κάνουμε. Ό,τι θέλουν κάνουν. Πώς δεν κάνουμε, όλους κάνουν οικονομία. Αν χωρίς οικονομία δεν βγαίνουμε τώρα σε όλα. Δηλαδή τι οικονομία κάνετε. Ανάλογα τι, πώς είναι. Τα έξοδα έχουν κοπεί σε πολλά περιπτώσεις, σε φαγωγόσιμα, σε όλα. Μόνο ακριβό, του θανάτου. Δεν υπάρχει καμιά λύση. Υπάρχει καμιά λύση. Όσο και να φωνάξουμε, άχρηστο είναι. Ο Υπουργός Περιβάλλοντος Κώστας Κρέκας ανακοίνωσε επιδότηση των λογαριασμών ρεύματος για τα νοικοκυριά χωρίς εισοδηματικά κριτήρια και χωρίς όριο κατανάλωσης. Η Ελλάδα συνεχίζει να παρέχει προς τους πολίτες της την υψηλότερη οικονομική βοήθεια στην Ευρώπη, αναλογικά με το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν και τις δυνατότητες της οικονομίας μας, όπως καταδεικνύουν ανεξάρτητα ευρωπαϊκά ινστιτούτα όπως το Μπρούγκελ. Παραμένοντας πιστοί στη δέσμευσή μας προς τις Ελληνίδες και τους Έλληνες, για τη δημιουργία ενός αποτελεσματικού πλαισίου προστασίας απέναντι στην κρίση, η κυβέρνηση διευρύνει και επεκτείνει την πολιτική της για δραστική μείωση των τιμών στην ηλεκτρική ενέργεια. Μέσα σε αυτό το πολύ δύσκολο περιβάλλον, με εντολή του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη, η κυβέρνηση διευρύνει από τον Ιούλιο τη στήριξη των καταναλωτών ενέργειας με δύο τρόπους. Πρώτον, με την οριζόντια κάλυψη όλων χωρίς εξαιρέσεις. Η κυβέρνηση επιδοτεί ανεξαρτήτως όλες τις κατοικίες χωρίς εισοδηματικά κριτήρια και χωρίς όριο στην μηνιαία κατανάλωση ηλεκτρικής ενέργειας. Παράλληλα, στις ανακοινώσεις που έκανε ο κ. Κρέκας, τόνισε ότι επιτρέπεται η αλλαγή προμηθευτή από τους καταναλωτές χωρίς περιορισμούς. Δίνουμε τη δυνατότητα και παρέχουμε στους πολίτες να γνωρίζουν εγκαίρως και με διαφάνεια τα τιμολόγια κάθε προμηθευτή ηλεκτρικής ενέργειας, αφού από τον Αύγουστο αναστέλλεται η ρήτρα αναπροσαρμογής. Οι προμηθευτές ηλεκτρικής ενέργειας υποχρεώνονται να ενημερώνουν κάθε φορά για τις τιμές του μεθεπόμενου μήνα τους καταναλωτές τους. Και αυτοί έχουν τη δυνατότητα να αλλάζουν πάροχο εφόσον το επιθυμούν αζημίως. Συγκεκριμένα από τον Ιούλιο επιδοτούμε όλες τις κατοικίες και όπως είπα ανεξαρτήτως ορίου κατανάλωσης με 200 ευρώ ανά μεγαβατόρα τους οικιακούς καταναλωτές, με 240 ευρώ ανά μεγαβατόρα τους δικαιούχους κοινωνικού τιμολογίου απορροφώντας έως και το 100% της αύξησης, στηρίζοντας έτσι έμπρακτα τους πιο ευάλωτους συμπολίτες μας. Επίσης, αυξάνουμε την επιδότηση στους εμπορικούς καταναλωτές με παροχή ισχύως μέχρι 35 καβεά, αναφέρομαι σε καταστήματα εμπορικού ενδιαφέροντος, αρτοποιία, ζαχαροπλασία, κομμωτήρια, καφετέριες, μινι μάρκετ, περίπτερα, ψηλικά, με 192 ευρώ ανά μεγαβατόρα, απορροφώντας έως και το 82% της αύξησης. Οι επιδοτήσεις αφορούν και στα αγροτικά τιμολόγια. Σε ό,τι αφορά τα αγροτικά τιμολόγια, η επιδότηση από την κυβέρνηση ανέρχεται στα 213 ευρώ ανά μεγαβατόρα, απορροφώντας με αυτόν τον τρόπο έως και το 90% της αύξησης. Για τους υπόλοιπους επαγγελματικούς και βιομηχανικούς καταναλωτές, με παροχή ισχύως άνω των 35 καβεά, η επιδότηση ανέρχεται στα 148 ευρώ ανά ηλεκτρική μεγαβατόρα.
Για το φυσικό αέριο και τους επαγγελματικούς και βιομηχανικούς καταναλωτές, η επιδότηση ανέρχεται για το μήνα Ιούλιο στα 30 ευρώ αναθερμική μεγαβατόρα. Η πολιτική μας αυτή έρχεται ως συνέχεια των παρεμβάσεών μας από τον προηγούμενο Σεπτέμβριο, οπότε και άρχισε η κρίση. Η Ελλάδα, πρέπει να πούμε ότι είναι η πρώτη χώρα και η μοναδική που έχει συστήσει το Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης. Ενώ μέχρι και τέλος Ιουλίου θα έχουμε διαθέσει πάνω από 5 δισεκατομμύρια ευρώ για την αντιμετώπιση των συνεπειών αυτής της εκρηκτικής διεθνούς ενεργειακής κρίσης. Με αφορμή το τρίτο θεματικό περιφερειακό συνέδριο του ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής που πραγματοποιήθηκε στη Λάρισα με τίτλο «Η αγροτική ανάπτυξη στο επίκεντρο», ο Λευτέρης Χαμαλίδης, αναπληρωτής γραμματέας τομέα μεταφορών ΠΑΣΟΚ Κινάλ, κατέθεσε κάποιες προτάσεις που αφορούν στην κεντρική πολιτική, όσο και ιδιαίτερα στο νομό Εύρου σε θέματα γεωργίας και κτηνοτροφίας. Ο κύριος Χαμαλίδης, μεταξύ άλλων, τονίζει ότι ο πρωτογενής τομέας πρέπει και μπορεί να γίνει ξανά πρωταγωνιστής στο νέο παραγωγικό μοντέλο ανάπτυξης της χώρας μας. Τις προτάσεις του για θέματα γεωργίας και κτηνοτροφίας σε κεντρικό επίπεδο, αλλά και ιδιαίτερα για τον νομό Εύρου, γνωστοποίησε ο Λευτέρης Χαμαλίδης, αναπληρωτής γραμματέας τομέα μεταφορών ΠΑΣΟΚ Κινάλ και υποψήφιος βουλευτής Εύρου του 2019. Καταρχήν, το ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής έχει ξεκινήσει ένα μεγάλο διάλογο μέσα στην κοινωνία, γι' αυτό και οργανώνει περιφερειακά θεματικά συνέδρια. Το πρώτο έγινε στη Θεσσαλονίκη με θέμα την υγεία, το δεύτερο στην Κοζάνη με θέμα την ενέργεια και το τελευταίο που υλοποιήθηκε ήταν στη Λάρισα με θέμα τα αγροτικά και ετοιμάζεται άλλο ένα στην Πάτρα για την παιδεία. Με αφορμή λοιπόν το τρίτο θεματικό συνέδριο του ΠΑΣΟΚ με θέματα αγροτικά, ήθελα να καταθέσω κάποιες σκέψεις και προτάσεις που αφορούν σε κεντρικά σημεία πολιτικής αλλά και πιο ιδιαίτερα για το νομό μας. Ούτως ή άλλως ο πρωτογενής τομέας, ιδιαίτερα για την περιοχή του νομού μας, για το νομό Εύρου, είναι ο πιο νευραλγικός αναπτυξιακός οικονομικός παράγοντας. Οπότε είναι αυτός που πρέπει να εμβαθύνουμε και να δώσουμε ιδιαίτερη σημασία. Εσείς, κύριε Χαμαλίδη, επισημαίνετε, επικεντρώνεστε σε 7 σημεία. Ναι, όσον αφορά το νομό Εύρου, έτσι, ναι. Γιατί καταγράφω και κάποια άλλα στοιχεία που γενικότερα αφορούν κεντρικές πολιτικές. Κοιτάξτε να δείτε, οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι δεν είναι οι άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να ζητιανεύουν η ελεημοσύνη για να ενισχυθεί ο τομέας τους. Είναι ένας κλάδος που πρέπει να σκύψουμε με γενναιότητα και να κάνουμε βασικές ουσιαστικές μεταρρυθμίσεις. Μεταρρυθμίσεις που αφορούν παραδείγματος χάρη τον τομέα των ενισχύσεων. Δεν μπορεί ακόμη να ισχύουν ιστορικά δικαιώματα και να έχουμε δημιουργήσει ουσιαστικά τόσα χρόνια κυνηγούς επιδοτήσεων. Πρέπει να αλλάξει ο τρόπος που θα ενισχύουμε τους παραγωγούς, ενισχύοντας την ίδια την παραγωγή. Άρα να επιβραβεύσουμε τους ανθρώπους που παράγουν, είτε στον τομέα της γεωργίας, είτε στον τομέα της κτηνοτροφίας. Να διευκολύνουμε επίσης τον τομέα των εργατών αγροτικής γης και κτηνοτροφίας. Ξέρετε, δεν μπορεί να πάρει μπροστά αυτή η ατμομηχανή της οικονομίας, η γεωργία και κτηνοτροφία, αν δεν έχει ανθρώπους. Έχουμε ένα έλλειμμα με εργάτες αγροτικής γης και κτηνοτροφίας, οπότε εκεί πρέπει να υπάρχουν διευκολύνσεις, και ιδιαίτερα στην περιοχή μας που εμείς αξιοποιούμε ανθρώπους από τις όμορες χώρες, αλλά και να υπάρχει μια ευελιξία όσον αφορά στη φορολογία και στην ασφάλιση αυτών. Ο αγροτικός τομέας, κύριε Χαμαλίδη, ήταν κυρίαρχος στην περιοχή και δεν είχαμε ανάγκη ούτε από εργάτες γης από τις γειτονικές χώρες, όμως όταν απαξιώθηκαν τόσο πολύ τα αγροτικά και κτηνοτροφικά προϊόντα, απαξίωσαν και οι ίδιοι αγρότες τις παραγωγές και στράφηκαν προς την επιδότηση. Αλλά όπως είπατε προηγουμένως, άλλο η παραγωγή, η κάθε αυτού παραγωγή, και άλλο να επιδοτήσει για να παραμένεις αγρότης. Έτσι ακριβώς. Ήθελα να τονίσω αυτήν τη στρέβλωση που υπάρχει. Ουσιαστικά τόσα χρόνια έχουμε με τα ιστορικά δικαιώματα δημιουργήσει κυνηγούς επιδοτήσεων και όχι ανθρώπους οι οποίοι θα κυνηγούν να παράγουν, να βελτιώσουν την παραγωγή. Και πρέπει επιτέλους κάποια στιγμή να τους επιβραβεύσουμε αυτούς τους ανθρώπους.
Όσο δε τους εργάτες αγροτικής γης και κτηνοτροφίας που ανέφερα, οι δυναμικές καλλιέργειες, ξέρετε, απαιτούν μεροκάματα και μάλιστα μεροκάματα σε συγκεκριμένες χρονικές περιόδους, οπότε δεν αρκούν οι άνθρωποι εδώ της περιοχής και θέλουμε ενίσχυση. Εποχιακά τουλάχιστον. Εποχιακά, ακριβώς εποχιακά. Ένα άλλο κομμάτι που είναι σημαντικό για την περιοχή. Έχουμε κάποιες μονάδες συνοποιίες εδώ πέρα. Υπάρχουν άνθρωποι παραγωγοί που θέλουν να βάλουν εινοποιήσιμο στα φύλλα και δεν τους δίνουν τη δικαιώματα. Είναι δυνατόν να προχωρήσει αυτός ο τομέας όταν από το κράτος το ίδιο δεν δίνονται δικαιώματα εινοποιήσιμου στα φυλλίου και αναγκάζονται οι βιοτεχνίες, βιομηχανίες εινοποιίας να, πέρα από τη δική τους παραγωγή, να φέρνουν από άλλες περιοχές στα φύλλα. Ενώ θα μπορούσαμε να έχουμε δικούς μας παραγωγούς εδώ πέρα και να αναπτυχθεί και αυτός ο τομέας. Ένα άλλο σημείο, κύριε Χαμαλίδη, ότι προτείνεται μάλλον καλύτερη συνεργασία με το Πανεπιστήμιο ώστε να υπάρχουν προγράμματα εκπαίδευσης των παραγωγών. Βεβαίως. Είναι τιμή μας και καμάρι μας να έχουμε δύο πανεπιστημιακές σχολές που είναι κοντά στον τομέα, τον αγροτικό, τη Σχολή Αγροτικής Ανάπτυξης και την δασολογία. Πρέπει λοιπόν να αξιοποιηθούν αυτές οι σχολές με προγράμματα που θα απευθύνονται κατευθείαν στους αγρότες. Μικρές αγροτικές ακαδημίες δηλαδή. Η γεωργία και η κτηνοτροφία πλέον έχουν περάσει σε άλλα επίπεδα. Μιλάμε για ψηφιακή γεωργία, για ευφυή γεωργία, που απαιτεί μια άλλου είδους εξειδίκευση και ενημέρωση και εκπαίδευση των αγροτών. Αυτό θα μπορούσε να γίνει σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο. Μάλιστα. Επίσης, πώς να μιλάμε για ανάπτυξη της κτηνοτροφίας όταν στην περιοχή μας δεν είναι στελεχωμένες οι υπηρεσίες από κτηνιάτρους, αν είναι δυνατόν. Ή έχουμε στην Νέα Οριστιάδα το κέντρο εξωτικών μεσημάτων, μια δομή κατασκευασμένη εδώ και 15 χρόνια τουλάχιστον και δεν έχει εξοπλιστεί, δεν έχει επανδρωθεί για να λειτουργήσει και να συμβάλλει στον τομέα της κτηνοτροφίας. Οι διασυνοριακές ζωονώσεις δυστυχώς ήταν ένας από τους παράγοντες που κατέστρεψαν την κτηνοτροφία στον νομό μας και δεν μπορέσαμε να περιφρουρήσουμε αυτό το πρόβλημα ότως ώστε να πάρει ξανά μπροστά ο κλάδος την τροχιά ανάπτυξης. Όλα αυτά είναι σημαντικά ζητήματα που πρέπει όχι να τα δούμε επιφανειακά. Δεν υπάρχει πλέον χρόνος έτσι να τα αναφέρουμε ως εκθέσεις ιδεών, αλλά πρέπει άμεσα να κινηθούμε όλοι οι φορείς και η κεντρική κυβέρνηση πρωτίστως, αλλά και η περιφερειακή και τοπική αυτοδιοίκηση για να μπορέσει να πάει μπροστά αυτή η ιστορία με την γεωργία κτηνοτροφία, που αυτή είναι που ελπίζουμε για να πάρει μπροστά η οικονομία της περιοχής. Κύριε Χαμαλίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα κλείσω με αυτό που γράφετε στο Δελτίο Τύπου, ότι η ελληνική ύπαιθρος έχει ανάγκη από αναζωογόνηση, γιατί όπως λέτε για τον νομό Εύρου καταραίει και δεν έχει άλλο περιθώριο καθυστέρησης. Άρα μιλάτε για άμεσες προτάσεις, για άμεσες υλοποιήσεις. Για άμεσες προτάσεις που δεν έχουν περιθώριο να περιμένουν άλλο. Πολλές είναι οι επιτυχίες των αθλητών του Πολυνίκη Ορεστιάδα στα Πανελλήνια πρωταθλήματα. Αθλητές του Συλλόγου σημειώνουν πανελλήνιες επιτυχίες και μεγάλες διακρίσεις, με τον Στίβο πλέον να κάνει ακόμη περισσότερο γνωστή την Ορεστιάδα για το επίπεδο του αθλητισμού της. Όλο και περισσότεροι αθλητές του Πολυνίκη Ορεστιάδας κατακτούν θέση σε τελικούς πανελλήνιων πρωταθλημάτων. Μάλιστα, ο Παναγιώτης Κεσκινίδης κατάφερε να πιάσει και το όριο για συμμετοχή σε πανευρωπαϊκούς αγώνες στα 100 μέτρα. Διανύουμε μια περίοδος, ένα μήνα περίπου, ενάμιση, που έχουμε τα πανελλήνια πρωταθλήματα και ήδη έχουμε τις πρώτες έτσι πολύ καλές επιτυχίες. Ξεκινήσαμε από το πρώτο πανελλήνιο πρωτάθλημα που ήταν η κατηγορία K18 στο Βόλο, παιδάκια δηλαδή κάτω από 18 χρονών. Είχαμε 5 παιδιά σε τελικούς. Μεγάλη υπόθεση το να είσαι μέσα στους 8-10 καλύτερους στην Ελλάδα, με τέταρτη καλύτερη επίδοση, 7η και ένα όριο για πανευρωπαϊκό, άστα που δεν επιλέχθηκε τη δεδομένη στιγμή ο αθλητής, αλλά έχει πιάσει το όριο για το πανευρωπαϊκό στα 200 μέτρα, που είναι μια τεράστια επιτυχία. Είναι ο Κεσκινίδης ο Παναγιώτης, τέταρτος στα 100, 7ος στα 200, αλλά να σημειωθεί ότι όλοι οι αθλητές ήταν ένα χρόνο μεγαλύτεροι, είναι ο μικρότερος στην κατηγορία, παρόλα αυτά έχει πιάσει το όριο για το πανευρωπαϊκό, αλλά εντάξει, δεν έγινε επιλογή τη δεδομένη στιγμή. Επιλογήθηκαν οι άλλοι αθλητές? Ναι, επειδή επιλέγει πάντα δύο ο Σέγας για να κατεβάσει τους αγώνες, πιάσαν 4 το όριο και αναγκαστικά παίρνει τους 2 καλύτερους.
Ο Γιώργος Ματζαρίδης εξακολουθεί να κερδίζει θέση στον Πάθρο. Τα τελευταία του μετάλλια έρθαν στο Πανελλήνιο Ανδρών κάτω των 23. Μετάλλια όμως καταφέρουν και άλλοι αθλητές. Ο Κώστας Μιχαηλίδης, ο Στέργιος Νταλτσίδης και η Μιχαέλα Λασκαρίδη κατάφεραν να ανέβουν στο Πάθρο. Είχαμε το Πανελλήνιο Ανδρών και K23 στη Θεσσαλονίκη. Εκεί είχαμε δύο μετάλλια με τον Γιώργο Ματζαρίδη, ένα στην κατηγορία ανδρών χάλκινο και ένα αργυρό μετάλλιο στην κατηγορία K23, δηλαδή παιδιά κάτω των 23 ετών. Και αυτή την εβδομάδα, τώρα το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε, στην Ελευθερούπολη, ήταν το Πανελλήνιο στην κατηγορία K16, παιδιά δηλαδή κάτω των 16 ετών, από πρώτη, δευτέρα, τρίτη γυμνασίου, όπου είχαμε τρία μετάλλια, ένα χρυσό με τον Μιχαηλίδη Κωνσταντίνο στη σφαίρα και δύο αργυρά, στον Ταλτσίδη στο ύψος με 1,81, που είναι η δεύτερη καλύτερη επίδοση στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, και ένα τρίτο μετάλλιο στο δίσκο γυναικών με τη Μιχαέλα Λασκαρίδη. Ο Πολυνίκης, σε λιγότερο από 10 χρόνια παρουσία του στον αθλητισμό της Ορεστιάδας, έχει καταφέρει όχι μόνο να αναδείξει τον στίβο στην περιοχή, αλλά και πολλοί αθλητές του με αξιώσεις πλέον να διακρίνονται σε πανελλήνιο επίπεδο. Πριν 10 χρόνια δεν υπήρχε συμμετοχή σε διασυλλογικά προαθλήματα. Από το 2013 που ξεκίνησε ο Πολυνίκης και δειλά-δειλά χρόνο με τον χρόνο χτίζεται μια ομάδα αγωνιστική, η οποία θεωρώ ότι έχει παρόν, θα έχει και μέλλον. Και ήδη όχι απλά κάνουμε την παρουσία μας σχεδόν σε όλες τις κατηγορίες των πανελλήνιων πρωταθλημάτων, αλλά διεκδικούμε τελικούς, μετάλλια, οπότε αυτό θεωρώ ότι εντάξει, είναι μια θετική πορεία. Πότε ξεκινάνε τα τμήματα, Σεπτέμβριο? Έχουμε ακόμη μια εβδομάδα ένα πανελλήνιο στην κατηγορία K20, θα συμμετέχουμε και εκεί με δύο αθλητές που έχουν ελπίδες για να μπουν στον τελικό. Μετά έχουμε μια ξεκούραση γύρω στον 1-1,5 μήνα και από 1 Σεπτέμβρη έχουμε κίνηση. Ραντεβού στο γήπεδο. Ραντεβού στο γήπεδο. Την προστασία της πολιτιστικής μας κληρονομιάς από τις συνεχιζόμενες τουρκικές προκλήσεις ζήτησε στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου η Αντιπρόεδρος της Επιτροπής Διεθνούς Εμπορίου του Ευρωκοινοβουλίου και Ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, Άννα Μισέλα Σιμακοπούλου. Η κυρία Σιμακοπούλου επεσήμανε για ακόμη μία φορά την απόλυτη έλλειψη σεβασμού των τουρκικών αρχών στον Ναό της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη, ενός μνημείου παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO και ενός από τα μεγαλύτερα σύμβολα του χριστιανισμού, αναφέροντας τις συνεχιζόμενες καταστροφές που έχει υποστεί. Η κυρία Σιμακοπούλου υπενθύμησε παράλληλα και τη βεβήλωση της Παναγίας Σουμελά, του Ιερού Προσκυνήματος των Ελλήνων του Πόντου, αλλά και τη μετατροπή της μονής της χώρας ενός εμβληματικού βυζαντινού μνημείου με μακρά ιστορία σε ισλαμικό τέμενος, τονίζοντας πως επρόκειται για μια πάγια τακτική της Τουρκίας που στρέφεται έναντι ορθόδοξων ιερών προσκυνημάτων. Υπογράμμισε επίσης ότι τέτοιες προκλητικές ενέργειες προσβάλλουν τον ευρωπαϊκό πολιτισμό, σπηλώνουν και αλλοιώνουν τις αρχές και τις αξίες της χριστιανοσύνης και της ορθοδοξίας και υπονομεύουν την ευρωπαϊκή ταυτότητα. Οι νέες καταστροφές στο Ναό της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη είναι μία ακόμα απόδειξη της απόλυτης έλλειψης σεβασμού που δείχνουν οι τουρκικές αρχές σε ένα μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO και ένα από τα μεγαλύτερα σύμβολα του χριστιανισμού. Δυστυχώς όμως δεν είναι μόνο η καταστροφή του μαρμάρινου δαπέδου, των τείχων ή της ιστορικής αυτοκρατορικής πύλης του ναού και όλα αυτά μετά την επίσημη μετατροπή της σε τζαμί. Είναι επίσης και η βεβήλωση της Παναγίας Σουμελά, του Ιερού Προσκυνήματος των Ελλήνων του Πόντου, με ντίσκο πάρτι και γυρίσματα χολιγουδιανής ταινίας, η μετατροπή της μονής της χώρας ενός εμβληματικού βυζαντινού μνημείου με μακρά ιστορία σε ισλαμικό τέμενος. Πρόκειται για μια πάγια τακτική της Τουρκίας που στρέφεται έναντι ορθόδοξων ιερών προσκυνημάτων, που προσβάλλει τον πολιτισμό μας, σπηλώνει και αλλοιώνει τις αρχές και αξίες της χριστιανοσύνης και της ορθοδοξίας και υπονομεύει την ευρωπαϊκή μας ταυτότητα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα απέναντι στις προκλητικές αυτές ενέργειες, σας ζητώ από αυτό το βήμα την στήριξή σας για να προστατεύσουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά, όχι μόνο ως Ευρωπαίοι, αλλά ως χριστιανοί. Συνεχίζοντας την περιήγηση στο Δήμο Ορεστιάδας, θα πάμε στην τοπική κοινότητα Μαρασίων. Τα Μαράσια είναι ένα μικρό χωριό στα βορειοανατολικά του νομού Εύρου. Βρίσκεται στη συμβολή των ποταμών Εύρου και Άρδα. Απέχει 23 χιλιόμετρα από την Ορεστιάδα και 140 χιλιόμετρα από την Αλεξανδρούπολη. Ακριβώς δίπλα από το χωριό ανατολικά περνάει η σιδηροδρομική γραμμή Ορμενίου-Αλεξανδρούπολης και 3 χιλιόμετρα δυτικά ο διεθνής δρόμος Αλεξανδρούπολη-Ορμένιο-Βουλγαρία. Το χωριό υπήρχε από το 1400 μετά Χριστόν, όπως αναφέρεται σε έγγραφο του 15ου αιώνα ως βακούφι του Σουλτάνου Μουράτου Δευτέρου. Το όνομα Μαράσια προέρχεται από την τουρκική λέξη Μαράς που σημαίνει προάστιο. Το χωριό υπέφερε από τις ατελείωτες συγκρούσεις κυρίως των Τούρκων και των Βουλγάρων για την κατοχή της Αδριανούπολης, κάηκε τουλάχιστον 3 φορές.
Μετά τη συνθήκη της Λοζάνης του 1923 εγκρασάθηκαν στο χωριό πρόσφυγες από την Αδριανούπολη αλλά και από την υπόλοιπη Ανατολική Θράκη, ενώ πιο πριν είχαν εγκρασταθεί πρόσφυγες από την Ανατολική Ρωμιλία. Ο Γάλλος περιηγητής Σιβέ αναφέρει με λεπτομέρεια τα χωριά και τις πόλεις της Μητρόπολης Αδριανούπολης κατά το έτος 1877, όπου στον κατάλογο αυτό αναφέρεται πως τα Μαράσια είχαν 350 κατοίκους, σχολείο και ένα δάσκαλο. Ο εμφύλιος πόλεμος και τα δύσκολα μεταπολεμικά χρόνια ανάγκασαν τους κατοίκους να αφήσουν το χωριό και να αναζητήσουν την τύχη τους αλλού στο εξωτερικό, κυρίως στη Γερμανία, αλλά και σε μεγάλα αστικά κέντρα της χώρας μας, στην Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Επίσης, πολλοί μεταφέρθηκαν στην Αλεξανδρούπολη και στην Ορεστιάδα. Η οικονομία του χωριού είναι κυρίως αγροτική, με τα χωράφια τους που αρδεύονται από τον ποταμό Άρδα, ενώ παλαιότερα υπήρχε και αρκετή κτηνοτροφία. Μεγάλο πανηγύρι γίνεται μέχρι σήμερα στα Μαράσια, στη γιορτή της Μεταμόρφωσης της Σωτήρος, όπου γιορτάζει η ομώνυμη εκκλησία του χωριού.